Βρισκόμαστε στο 2026. Νόμιμη είναι μόνο η φαρμακευτική κάναβη, ενώ έχουν απαγορευτεί διάφορα προϊόντα όπως CBD+, THC κτλ. Όμως τώρα, όλος περιέργως, βγαίνει στην επιφάνεια ο λαγοκέφαλος. Ναι, καλά ακούσατε. Το ψάρι. Το ψάρι που περιέχει τετροδοτοξίνη και ρωτάω τώρα εγώ, πώς γίνεται ο λαγοκέφαλος να επικηρύσσεται με το κιλό παρακαλώ και μάλιστα στην εξωφρενική τιμή των 5 ευρώ και 25 λεπτά. Δηλαδή, συγγνώμη κιόλας, σε λίγο σε κάποιο παράλληλο σύμπαν δεν θα δούμε και κανένα νέο σκεύασμα που αντί για THC, δηλαδή τετραϊδροκαναβινόλη, θα έχει TH4, τετραδοτοξινόλη, η οποία βέβαια δεν θα καπνίζεται, δεν θα ατμίζεται, δεν θα τρώγεται, απλώς θα πωλείται στα περίπτερα σαν αναμνηστικό σουβενίρ. Και μόνο. Οπότε αυτή τη στιγμή ο λαγοκέφαλος είναι ίσως ο μπαφιάρης της θάλασσας. Ένα ψάρι που άμα το πιάσουν τα μάντσις δεν σταματάει πουθενά. Τρώει ό,τι βρει μπροστά του, χταπόδια, στρίδια, άλλα ψάρια, καρχαρίες και άμα τον αφήσεις λίγο ακόμα μπορεί να κοιτάξει περίεργα και καμία μπλε φάλαινα. Οι φάλαινες για να σωθούν ανεβαίνουν στα βαθιά, γιατί ο λαγοκέφαλος είναι χοντροκέφαλος και συχνά αράζει σαν φώκια στα ριχά. Και δεν βρίσκεται ένας πρωτόγονος άνθρωπος να του ρίξει ένα ρόπαλο στο κεφάλι. Πέρα από την πλάκα τώρα. Το θέμα του λαγοκέφαλου υπάρχει εδώ και πολλά χρόνια. Αλλά τώρα το κακό έχει παραγίνει. Άρα ετοιμαστείτε. Γιατί μετά την κάναβη, μετά τα CBD, μετά τα THCP, έρχεται το πρώτο καπνιστό ψάρι. Καπνιστός λαγοκέφαλος. Καταλάβατε τι εννοώ? Μετά από αυτό, οι θάλασσες με τα χρόνια θα αδειάσουν από λαγοκέφαλους. Η τοξίνη του θα γίνει δισεύρετη. Και η τιμή μπορεί να φτάσει, ξέρω κι εγώ, τα 100 ευρώ το γραμμάριο. Και ενώ η κανονική κάναβη θα είναι πλέον νόμιμη, κανείς δεν θα θέλει να την αγοράσει. Όλοι θα ψάχνουν τον καπνιστό λαγοκέφαλο. Έτσι, οι κυβερνήσεις θα αναγκαστούν να απαγορεύσουν την τοξίνη του και θα χτιστεί ένας νέος κύκλος απαγόρευσης. Όχι γύρω από φυτό αυτή τη φορά, αλλά γύρω από ψάρι. Ένα ψάρι που έμελε μετά από 100 και πλέον χρόνια να αλλάξει την ιστορία. Γιατί αφού θα αποδειχτεί τι καλό μπορεί να κάνει η τοξίνη του, θα φτιαχτούν τα πρώτα ιχθυοτροφία λαγοκέφαλων. Ιχθυοτροφία με απίστευτα μέτρα προστασίας. Κάμερες, φύλακες, ηλεκτρικούς φράχτες και ψαράδες με στολές σαν να μπαίνουν σε πυρηνικό εργοστάσιο. Βέβαια, πολλές φορές τα δίχτυα θα σπάνε και πολλοί ψαράδες θα έχουν τα τυχερά τους. Οι κάτοικοι θα είναι ξανά χαρούμενοι. Άλλοι θα απολαμβάνουν την τοξίνη για χαλάρωση μετά από μια κουραστική μέρα ψαροντούφεκου λαγοκέφαλου. Και άλλοι για περισσότερη διασκέδαση στο κυνήγι λαγοκέφαλου. Εννοείται, για να μην παρεξηγηθούμε, δεν τρώμε λαγοκέφαλο, δεν καπνίζουμε λαγοκέφαλο, δεν κάνουμε πειράματα με τοξίνες. Αυτά είχα να πω για τώρα. Σας ευχαριστώ. Σύνε Series.